Τάκη μου, γεια σου. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνωρίζω και σένα και αυτά εδώ τα πλάσματα. Θέλω να μας συστήσεις εδώ τα κορίτσια. Βεβαίως. Από εδώ έχουμε την Άριελ, Η Άριελ είναι αυτή. η οποία είναι το demo dog του οργανισμού. Ωραία. Και από εδώ αυτή η μικρούλα δεν έχει ακόμα όνομα. Να, τι αβάπτιστη και καλή. Αλλά πολύ σύντομα θα βαπτιστούμε. Μίλησε μας λίγο για το τι κάνεις, τι γίνεται. Βεβαίως. Καταρχάς είμαι ο πρόεδρος του Σωματείου Friends for Life, Ωραία. που εκπαιδεύουμε σκυλιά για άτομα με αναπηρία. Ειδικευόμαστε στο φάσμα του αυτισμού. Είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που ιδρύθηκε το 2018 και έχουμε παραδώσει μέχρι σήμερα 3 σκύλους βοηθούς στην Ελλάδα. Και το επόμενο διάστημα ευελπιστούμε για άλλους 4. Πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με αυτό το πράγμα? Η αγάπη σου για τα σκυλιά σίγουρα, αλλά για τα ζώα γενικότερα, φυσικά, απλά με τα σκυλιά έχεις μια άλλη επαφή. Τι σε έκανε να το πάρεις απόφαση και να ξεκινήσεις αυτό? Ουσιαστικά το έναυσμα ήταν ένα βίντεο που είχα δει σαν φοιτητή στο YouTube, το οποίο έβλεπα ένα σκύλο να βάζει πλυντήριο σε ένα άτομο με αμαξίδιο. Και φαντάστηκα ότι αυτό είναι υπέροχο, ότι τα σκυλιά μπορούν να βοηθήσουν συνανθρώπους μας στην καθημερινότητά τους. Και άρχισα να ψάχνω πώς μπορεί να γίνει αυτό. Δεν είχα κάποια επαφή προηγουμένως με την αναπηρία, άρα για μένα ήταν κάτι τελείως πρωτόγνωρο. Και ξεκίνησα να ψάχνω πώς μπορώ να γίνω εκπαιδευτής σκύλων. Πήγα σε μια σχολή, έγινα εκπαιδευτής σκύλων βασικής υπακοής κυρίως. Μετά μέσω εθελοντισμού γνώρισα τον αυτισμό και την αναπηρία. Μου κέντρισε το ενδιαφέρον διότι δεν ξέρεις, επειδή είναι φάσμα, δεν ξέρεις, το κάθε παιδί είναι τελείως διαφορετικό. Πολύ διαφορετική περίπτωση, βέβαια. Τελείως διαφορετικό. Και μετά πήγα στο εξωτερικό και δούλεψα στην Ιρλανδία πάνω στους σκύλους βοηθούς για άτομα στο φάσμα του αυτισμού. Όπου εκεί φαντάζομαι... Όπου εκεί εξέλιξα την εκπαίδευσή μου, ειδικεύτηκα. Μίλα μας λίγο για την κούκλα μας εδώ πέρα, τι γίνεται, πόσο χρονών είναι η Άριελ, τι έχει κάνει. Η Άριελ είναι 7 ετών. Ναι. Και είναι η πρώτη επαφή που έχουμε με τις οικογένειες. Ουσιαστικά, άμα κάποιος ενδιαφερόμενος θέλει να αποκτήσει ένα σκύλο βοηθό, κάνουμε την πρώτη μας συνάντηση με την Άριελ, πάμε την πρώτη μας βόλτα, βλέπουμε πώς αντιδράει το συγκεκριμένο παιδί με την Άριελ και ποιες είναι οι ανάγκες του ακριβώς. Άρα θα πούμε ότι η Άριελ είναι ένα πολυμηχάνημα, θα πω, είναι το πρότυπο του οργανισμού μας. Τι ωραία. Πώς επιλέγετε τα σκυλάκια αυτά, τι χαρακτηριστικά έχουν και πώς εσείς επεμβαίνετε σε αυτό και για πες μου λίγο έτσι στο συναισθηματικό σας. Λοιπόν, καταρχάς η φυλή τους είναι Αγίου Βερνάρδου με μεγαλόσωμο κανείς. Ωραία. Είναι μια διασταύρωση η οποία είναι για το συγκεκριμένο σκοπό. Η συγκεκριμένη φυλή χρησιμοποιείται διότι είναι μια μεγαλόσωμη φυλή, ώστε μπορεί να συγκρατήσει ένα άτομο στο φάσμα του αυτισμού άμα έχει τάσεις φυγής, για να μην φύγει μακριά από το σκύλο δηλαδή. Το παιδί δηλαδή ή ο ενήλικας δένεται με μια ζώνη η οποία δένεται πάνω στο σκύλο και κάθε φορά που πάει να φύγει και να κινδυνέψει, να φύγει στο δρόμο, να χαθεί σε ένα σούπερ μάρκετ, σε ένα εμπορικό, ο σκύλος φρενάρει και το εμποδίζει να φύγει μακριά από τους γονείς του. Είναι θέμα ασφαλείας δηλαδή. Επίσης, όλα μας τα σκυλιά εκπαιδεύονται γύρω στα 2,5 χρόνια για αυτόν τον σκοπό. Δεν τα καταφέρνουν όλα δυστυχώς σε αυτή τη διαδικασία. Αυτά που δεν τα καταφέρνουν γίνονται κατοικίδια, όλα τα υπόλοιπα πηγαίνουν στις οικογένειες. Μάλιστα. Και πόσα εκπαιδεύεις κάθε χρόνο, με πόσα σκυλάκια ασχολείσαι? Εξαρτάται, ο κάθε χρόνος είναι διαφορετικός, να σας πω την αλήθεια. Αυτή τη στιγμή είναι υπό εκπαίδευση 5 σκύλοι βοηθοί. Πολύ ωραία. Και ευελπιστούμε ότι όλοι θα τα καταφέρουν. Πώς υποδέχονται οι οικογένειες τα σκυλιά και πώς γίνεται η σύνδεση, πώς καταλαβαίνεις ότι αυτό το σκυλί ταιριάζει με αυτό το παιδί ή με οποιοδήποτε άνθρωπο έχει την ανάγκη της συντροφιάς? Λοιπόν, καταρχάς, δεν ξέρουμε ποιο ακριβώς σκυλί θα πάει στην οικογένεια τη συγκεκριμένη. Αυτό το μαθαίνουμε στην ηλικία γύρω στο 1,5 έτους. Μάλιστα. Άρα ουσιαστικά που έχει ήδη εκπαιδευτεί. Μπράβο. Έχει ήδη μια βάση. Ξέρουμε ότι δεν εμφανίστηκε μέχρι στιγμής και κάποιο θέμα υγείας. Πρόβλημα. Ναι, ακριβώς. Ένας σκύλος βοηθός να μην τα καταφέρει να γίνει. Ναι. Λόγω από κάποιο θέμα υγείας. Και εκεί, σε αυτή τη φάση, ουσιαστικά δοκιμάζουμε κάποια σκυλάκια. Κάθε οικογένεια συνήθως 2 με 3. Και εννοείται ότι ακούμε και το feedback από τις οικογένειες, το πώς θα πήγε με το παιδί και γενικότερα θέτουμε προτεραιότητες. Βλέπετε κι εσείς το πώς λειτουργεί το συγκεκριμένο σκυλάκι. Οπότε εδώ το κορίτσι μας ετοιμάζεται.
Ναι, αυτή είναι 3 μηνών. Είναι 3 μηνών ακόμα. Ακόμα. Έχει βλέπεις... κουραστεί, βλέπεις εδώ πέρα τι γίνεται. Είναι κουρασμένη. Είναι κουρασμένη, έτρεχε πριν πάρα πολύ κι αυτή. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουν και πότε είναι η ώρα για παιχνίδι και πότε είναι η ώρα να είμαστε ήρεμοι. Βέβαια, πολύ σημαντικό. Για πες μας έτσι μια ιστορία που σε έχει έτσι στιγματίσει πάρα πολύ. Συναισθηματικό δέσιμο υπάρχει? Υπάρχει πολύ και με τα παιδιά και με τις οικογένειές τους. Κάθε σκύλος βοηθός που πηγαίνει σε μια οικογένεια είναι με εμάς πάρα πολύ κοντά. Ναι. Γιατί μαζί εκπαιδευόμαστε αυτά τα 2,5 χρόνια. Γενικότερα ιστορίες έχουμε πάρα πολλές. Φαντάζομαι τα αποτελέσματα θα είναι μαγικά, Ναι. Η κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και αυτό είναι που έχει πολύ ενδιαφέρον, ότι η κάθε οικογένεια βλέπει διαφορετικά πράγματα σε σχέση με το παιδί του. Και πώς εξελίσσεται και το σκυλί μέσα σε μια οικογένεια, πρέπει να έχει πολύ ενδιαφέρον. Ακριβώς αυτό. Είναι το πώς ένας σκύλος μαζί με το παιδί δένει η ομάδα που λέμε και τα πάνε όλο και καλύτερα. Μετά που φεύγει από εμάς δεν σταματάει ποτέ η εκπαίδευση. Δεν σταματάει ποτέ ο σκύλος να εξελίσσεται και να είναι όλο και καλύτερος με το παιδί. Έχουμε δηλαδή, ας πούμε, ένα μεγάλο παράδειγμα είναι του Αντώνη και της Bubbles, το πρώτο σκύλου βοηθού μας, η οποία όταν γνωρίσαμε τον Αντώνη είχε δυσκολίες στη βάδιση. Και τώρα με τον πατέρα του κάνει 8 χιλιόμετρα περπάτημα με την Bubbles. Τι λες τώρα? Μαραθώνιους, πάνε παντού μαζί, πάνε στο κολυμβητήριο μαζί. Εντάξει, αυτό είναι σπουδαίο το έργο που κάνετε και να μην το σταματήσετε ποτέ. Η Άριελ τώρα δηλαδή είναι η βασίλισσα. Η Άριελ είναι η βασίλισσα, η μόνη που δεν έχει πάει σε κάποια οικογένεια, αλλά το έργο της είναι εξίσου σημαντικό γιατί μας βοηθάει εμάς να καταλάβουμε τι ανάγκη έχει κάθε οικογένεια. Και παίρνουν παράδειγμα και οι υπόλοιποι από την Άριελ, έτσι δεν είναι? Είναι η δασκάλα. Πέρα από όλα τα άλλα είναι και δασκάλα. Ωραία, γίνεται η επιλογή. Μας βοηθάει και η Άριελ, πηγαίνει και το καινούριο σκυλάκι στην οικογένεια και γίνεται η επιλογή και λέμε ωραία, από εδώ και πέρα θα είναι μαζί μας. Πώς αρχίζει όλη η διαδικασία, πώς γίνεται όλο, για πες μου, έχω μεγάλη απορία πώς ξεκινάει το σκυλί να βοηθάει, με τι τρόπο, τι γίνεται, είσαστε κι εσείς εκεί? Στην αρχή, ουσιαστικά από όταν είναι στην ηλικία περίπου 8 μηνών, ξεκινάμε και έχουμε τις πρώτες επαφές του παιδιού με το σκύλο. Ωραία. Από εκεί και πέρα βλέπουμε, όπως είπαμε, και ποιο σκυλί ταιριάζει με ποιο παιδί. Ναι. Και γύρω στα 2,5 έτη παραδίδεται. Από αυτή την ηλικία και έπειτα αρχίζουμε και βλέπουμε, είναι η διαδικασία η οποία εμείς πρέπει να είμαστε εκεί πιο συχνά, ώστε να δούμε πού ακριβώς θα βοηθήσει το συγκεκριμένο παιδί. Εγώ θέλω εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνεις και θέλω να βοηθήσω. Με ποιο τρόπο μπορώ να βοηθήσω? Τι έχετε ανάγκη σε αυτό που κάνετε? Για πες μου λίγο πώς το έχετε στήσει? Εννοείται ένα πολύ σημαντικό κομμάτι είναι η οικονομική ενίσχυση που χρειαζόμαστε για τα πάγια έξοδά μας, όπως είναι τα κτηνιατρικά έξοδα, τα έξοδα μετακίνησης, εκπαίδευσης. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να μπει μέσα στην ιστοσελίδα μας, friendsforlife.gr, και εκεί πέρα μέσω της ιστοσελίδας μας να μας κάνει κάποια χορηγία. Δεν είναι Avatar, είναι η Ντάλια και η Άριελ. Είναι σκυλή βοηθή για ανθρώπους που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού. Στη Samsfield διαλέγουμε το πραγματικό.